Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Blockma Go Skyblock, εδώ που είμαστε σε ένα νησί και να κατεβάσετε και εσείς αυτό το παιχνίδι, να παίξουμε, να φτιάξουμε και μια ομάδα, να είμαστε. Θα είναι πολύ ωραία, αυτή είναι η στολή μου τώρα, είναι από τις καλύτερες σε αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, θα κάνω σήμερα, έρχεται βιντεάκι, θα κάνω το βιντεάκι, έχουμε κάνει πολύ καιρό, γιατί φανταστείτε που έκανα Roblox 18 λεπτά, μου πήρε 3 ώρες να ανέβει, γι' αυτό δεν κάνω και σε ένα βιντεάκι, αλλά θα κάνω βιντεάκι αν σας αρέσει, γιατί για να φτιάξω κι άλλα βιντεάκια πρέπει να βρούμε like, εγγραφές και τέτοια. Αυτά. Πάμε, εδώ έχω πολλά chest. Όλα σχεδόν είναι γεμάτα και έχω και αυτό είναι νέο account και τα μεταφέρω στο άλλο account και γι' αυτό έχω κι άλλα. Ακόμα έχω πάρα πολλά πράγματα. Τα μεταφέρω, έχω πάρα πολλά. Δεν ξέρω τι να τα κάνω. Έχω παιχνίδι, είχα να παίξω πάρα πολύ καιρό. Τώρα εδώ παίζω κάνα 1,5 μήνα τώρα που το ξεκίνησα πάλι, γιατί μου άρεσε πολύ ωραίο αυτό το Skyblock. Θα παίξουμε και άλλα παιχνίδια που έχει, δεν θα παίξουμε μόνο Skyblock. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω τι έχω φτιάξει. Εδώ είναι η φάρμα μου που πρέπει να τη συνεχίσω. Εδώ είναι η φάρμα μου και από πάνω θα τη συνεχίσω. Εδώ είναι το σπίτι που έχω χτίσει. Σκάτα το έχω χτίσει. Έχουν κάνει ένα update που σου δίνει κάτι σπίτια αλλά είναι πανάκριβα. Γι' αυτό είναι ακριβά. Εδώ έχω φτιάξει μια τράπεζα. Εγώ ήθελα να γράψω έγραψα ευρώ. Εδώ είναι μουσείο κεφάλαιο τεράτο. Εδώ θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Εδώ έχουμε κάποια τέρτα. Το πιο σπάνιο τέρατα για μένα είναι αυτά, οι σκελετοί, γιατί ήταν πάρα πολύ παλιοί. Αλλά αυτά τα τέρατα, τα μόφτα, ακόμα υπάρχει. Και εδώ αυτό το τέρας είναι παλιό και αυτό υπάρχει νομίζω, υπάρχει, ναι. Εδώ πρέπει να τελειώσει το δεύτερο όροφο γιατί έχω κι άλλα κεφάλια. Φτιάχνω μουσείο. Θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, εδώ έχω κι άλλο σπιτάκι, αυτό είναι το πιο φτηνό. Καλά, εδώ έχω τη Μόνα Ελίζα. Ναι, είναι η Μόνα Ελίζα. Και εδώ έχω κι άλλα chest. Κάποια γεμάτα εδώ. Έχω πάρα πολλά πράγματα και θέλω να μεταφέρω πάρα πολλά. Λοιπόν, να σας δείξω και τη τράπεζά μου. Εδώ είναι το ATM. Έχω και καλά κάποια λεφτά. Εδώ λεφτά. Έχει μπλοκ με λεφτά, φανταστείτε τι update έχουν κάνει. Βασικά τα μπλοκ με λεφτά ήταν παλιά. Εδώ έχω διπλή, σαν που βάζουν στις τράπεζες. Εδώ έχω λεφτά, χρυσό και αυτά είναι κάτι σπάνια μπλοκ. Εδώ έχω είδος. Εδώ έχω πολλά, έχω και δεύτερο όροφο. Είναι γεμάτο χρυσό αυτό και σίδερο. Εδώ να ορίστε, εδώ έχω βάλει chest για να βάζω τα καλύτερα μου πράγματα. Εδώ παράδειγμα έχω κάποια πάρα πολύ καλά σπαθιά, ένα chest και άλλα. Εδώ έχω κι άλλα πολύ καλά σπαθιά και αυτά εδώ δεν υπάρχουν και αυτά τα δύο. Αυτό είναι σαν να... αυτό παράδειγμα, ορίστε. Έχω ένα. Κάπου εδώ θα βάλω κάτι άλλο. Εδώ αυτά τα διαμάντια αυτά. Να ξέρετε, νομίζω δεν υπάρχουν ξανά. Είναι από τα πιο σπάνια διαμάντια εδώ. Έχω 3. Νομίζω έχω άλλο ένα. Έχω νομίζω και άλλα από το άλλο account, αλλά δεν ξέρω. Το βάζω πίσω. Έχω κάποια coin. Έχω το αυγό του δράκου. Και αυτό σπάνιο. Εδώ έχω κάνει διαμάντια κάτι τέτοια. Έχω κάτι άλλα μπλοκ, εδώ έχω σημαίνια και τέτοια.
Λοιπόν, λοιπόν, ας πάμε map. Πάμε λίγο εκεί που είναι και όλοι οι παίκτες που μαζευόμαστε όλοι εκεί. Πολεμάμε τέρτα μεταξύ μας και κάτι τέτοια. Ωραία, μπήκαμε στο map. Εγώ κολλάω, δεν παίζει. Εδώ υπάρχουν πολλοί παίκτες. Να ξέρετε, παλιά ήταν πάρα πολύ καλοί παίκτες. Δίναν πράγματα, όχι σαν τώρα που δεν δίνουν τίποτα. Εγώ τουλάχιστον δίνω σε κάποιους. Να αυτό κάνω το πόχο. Εδώ είναι το τέρας. Πώς θα το δίνω? Σε 23 λεπτά. Κάνα. Σπαστικά ζώδια. Λοιπόν, πάμε και στο άλλο τέρας που είναι εκεί. Μέσα στην πύλη, δεν ξέρω αυτό τώρα. Θα πάμε γρήγορα για να προλάβουμε να πάρουμε κάτι. Αν δεν νομίζω να έχει βγει. Πάμε να δούμε. Εδώ είναι σαν το Minecraft. Είναι σαν Minecraft, ρε. Εδώ υπάρχουν κάτι τελετά. Για να δούμε. Δεν βλέπω πω και σε αυτό δεν έχει βγει και θα κάνει 22 λεπτά. Καλά. Δεν ξέρω αν το σκοτώσουμε σε αυτό το βίντεο. Για να κάνω κι άλλο βίντεο με block mango και τα τέτοια. Να σκοτώσουμε πολλά βίντεο. Δεν τα χρειάζομαι αυτά. Είναι one block plus sky block. Όπα, κάτσε ρε. Πού είναι η πύλη? Α, κάτσε εκείνη την πύλη. Α, και εκεί έχει πύλα. Εκεί δεν έχω μπει ποτέ. Δεν σας κάνω πλάκα. Ωραία, πάμε να δούμε τι έχει εκεί. Για να δούμε τι έχει εκεί. Ορίστε. Κάτι μου έβγαλε. Τι δεν μπορώ να πω. Τι. Κάτι μου ζήτησε. Τι. Να. Α. Οκ, θα το πληρώσω. Wow. Όπα. Πλήρωσα. Δεν έχω ξαναπλέον πληρώσω. Α, εντάξει. Wow, δεν έχω μπει εδώ, παιδιά, χωρίς πλάκα. Έχετε. Έχει mob. What? Θα βγει σε λίγο. Μην πεις. Λοιπόν, store. Παίρνουμε. Ψωμί εγώ θέλω. Αυτό δεν το είδα, παιδιά. Μαζί σας το video. Όπα, το σκοτώνω. Τι λέω. Αυτό τόσο πολύ. Και έτσι πρέπει να σκοτώνει. Περίμενε. Θα το σκοτώνω. Σκοτώνονται ρε. Βαράμε. Πρέπει να πάρω το κεφάλι του. Αυτό δεν πρέπει να πεθάνω. Πάμε. Ένα, δύο. Τώρα. Τι πήρα. Πήρα το κεφάλι του. Δεν το πιστεύω. Τι είναι αυτή η πύλη? Πιο πολλά. 300.000. Αδύνω. Δύο. Εδώ έχει τζαμπάζασα. Τι είναι αυτό? Τώρα τα ανακαλύπτω. Μόνος να σπάθει. Παρά είμαι low. Τώρα τι ανακαλύπτω. Μην το σκοτώ. Κοίτα εδώ. Πάμε πίσω στην πύλη. Τι είναι αυτό τώρα? Πώς ήταν? Παιδιά, ήτανε ο σκελετός που νόμιζα δεν υπήρχε μαύρο. Κι άλλα 300.000. Όπα ρε. Sorry. Καλά. Ανακαλύψαμε. Ναι.
Μια χαρά. Μια... αυτό σκληρό. Τι να του δώσω τώρα αυτό. Ναι. Τι να σε δώσω τώρα, δεν... Ωραία. Σου δώσω coin, δεν με νοιάζει. Ωραία, σου δίνω αυτό. Ορίστε. Πάρε, δικό σου. Έχω πολλά. Μου έχει κεφάλι. Ναι. Κακά, πέρα το σκότωσα. Ευχαριστώ. Κίκερ. Κρατές όλα. Πω, είμαστε τυχεροί σήμερα. Για δώστε και το νέο μου σπαθί. Τώρα ξόδεψα πολλά αυτά τα coin και τα βλέπετε εκεί πάνω δεξιά. Εκεί πάνω που λέει hot eat, κάτι μοβ σμαράδια, όχι εκείνο, τα ακόμα δεξιά. Τέλεια. Τυχερή μας ημέρα είναι σήμερα. Αυτό υπάρχει τελικά και νομίζω ότι ήταν σπάνιο. Τέλος πάντων. Αλλά έχω άλλο σπάνιο. Έχω εκείνο το κεφάλι. Εδώ είναι μοναχητίες που μπορείς να παίξεις ένα V1. Όχι ένα V1 ακριβώς. Αλλά του έδωσα το σπαθί μου. Εντάξει παιδιά, είδατε, έχω ένα chest locker. Τι να τα κάνω. Γι' αυτό σας λέω παιδιά. Λοιπόν, περιμένετε. Λοιπόν παιδιά, σας λέω. Πολύ μικρό σπαθί είναι αυτό. Σας λέω. Φτιάχνουμε ομάδα. Σας δίνω μου τα πράγματα. Όχι όλα. Σπαθιά, μπλοκ και στολή, όχι αυτή που έχω, κανονικές στολές, να σας βοηθήσω κιόλας, να έχουμε μια ομάδα, να την ονομάσουμε. Ωραία, τώρα που μας έδωσε αυτό το σπαθί, κοίτα, τώρα που θα πάω, τώρα που θα πάω, να ξέρετε, θα μου βγάλει όρο σερβε και μπορεί να πολεμάει κάποιοι τέρκλα. Γι' αυτό θέλω να μαζέψω πολλά account, να πάω τουλάχιστον 1 εκατομμύριο. Κάπου εδώ είχα βάλει και τα άλλα κεφάλια. Πού είναι? Ναι, τα είχα δώσει. Λοιπόν, θα το αφήσω εδώ το κεφάλι. Αυτό είναι και αυτή τη στιγμή. Αυτά δεν τα θέλω. Λοιπόν, εδώ το σπαθί μας. Είχα καλύτερο σπαθί, το είχα δώσει. Σαν ένας πολύ νομπαϊκός. Και εδώ τι αιτήμη έχω. Εδώ σας είπα κάποια είναι άδεια. Να θα σας δώσω τέτοιες στολές. Έχω πάρα πολλά τέτοια και στο άλλο μου κάμπ. Θα σας δώσω. Να έχετε, έχω σπαθιά, στολές, μπλοκ. Θα σας δώσω πολλά μπλοκ. Έχω πάρα πολλά μπλοκ. Λοιπόν, θα θέλω τέτοια μπλοκ. Γι' αυτό ψάχνουμε τώρα. Πού έχει ρε. Πού τα είχα βάλει. Αλλά έχω και άλλη εικόνα. Όχι, ούτε δεν έχω και άλλα βέλη. Έχω πάρα πολλά βέλη. Στολές. Τώρα να αγοράσω ξόδεψα πάρα πολλά. Αυτό δεν θα το συνεχίσω. Θα μαζέψω ένα chest με κεφάλια και θα το κάνω. Όταν θα φτάσω αυτός πάει, αυτό. Δεν. Θα να το δοκιμάσω. Άξιο. Τέλος πάντων. Έχουν ίδιο χρώμα. Κοιτάξτε, έχουν ίδιο χρώμα. Ίδιο χρώμα. Ωραία. Υπάρχουν legendary. Αυτά σας λέω ήταν τα καλύτερα σε μια εποχή πάρα πολύ παλιά. Λοιπόν, πάμε map. Λοιπόν, θα σας δείξω όλα τα map. Πάρε. Είναι σε κάτι διάφορα και μπορεί να είναι. Λοιπόν, έχουμε κάτι μηχανήματα.
και level 2. Εντάξει. Τρέτ θέλει αυτός. Δεν έχω κάτι πράγμα. Τρέτ. Είναι αυτό και αυτό. Τι θα μου δώσεις? Δώσε μου κάτι ρε. Κοίτα. Αυτόν καλή σπαθί του δικό μου. Please, σου δίνω καλά πράγματα. Ορίστε. Τι λες ρε. Δεν κάνω trade μαζί σου φίλε. Όχι. Γιατί κι εγώ έχω αυτά τα μπλοκ. Δεν θα τα πουλήσω. Δεν τα χρειάζομαι, δεν τα πολλά. Αλλά αν είχαμε ομάδα θα σας τα έδωνα. Γεια σου φίλε. Εδώ μας δώσει μπλοκ. Να ξέρετε γιατί βοηθάει αυτό πολύ καλά. Map. Το ίδιο πράγμα. New boss. Πάμε εδώ, δεν έχω μπει. New boss. Άλλο λίγο θα παίξουμε. Γιατί παίζουμε 16 λεπτά. Και θα κάνει 5 ώρες για να μου ανεβεί αυτό το βίντεο. Άντε ας πάμε. Ωραίο βίντεο. What is this, bro? Δεν τον άμερε για κάποιο λόγο. Εγώ ξέρω τα βασικά. Τι είναι αυτό? Πολεμάς τώρα. Έσαι. Κάτι εγώ το ανακαλύψω. Και ανακαλύπτω ναι. Σούπερ Μάριο. Τι είναι? Δεν μου άρεσε αυτό πολύ. Γι' αυτό πάμε εδώ. Στο κλασικό μέρος. Αν έχεις κανένα τέρας. Τι? Άντε. Μα εδώ θα είναι εδώ. Πήγω κάπου στην TV. Πέσω. Δεν νομίζω να δεν αφήνει να πέσω. Εντάξει. Εδώ. Δεν με κοιτάτε όλοι. Δεν θέλω να κοιτάτε. Σε 51 λεπτά. Μάτσι να. Έλα ρε, πες. Θα πάω στο σπίτι. Εντάξει, μπαίνω εδώ για να μην κολλήσει και σήμερα το βίντεο. Ήδη 18 λεπτά κάνω βίντεο, παιδιά. Θα μου έβει ήδη 3 ώρες. Ωραία. Από εδώ στο go home, πάμε map, και να δούμε αν έχει μποσάκια. Αν έχει μποσάκια θα τα σκοτώσουμε. Και μετά θα παίξουμε άλλο. Όχι, εδώ αυτά που σας έλεγα πάνε στην αρένα και πλοκάνονται τα ξύστες. Αν δεν μου γρήγορα μποσάκια γρήγορα. Κάτι εδώ από εκεί να ζήμιζε το μποσάκι. Μέσα το σκότωσα. Πόσο? 20, εντάξει. Κι άλλα μποσάκια, άλλα 2 παίρνω εδώ. Άλλα 2. Τι θες? Από ανακαλύψα. Δεν βλέπω άτομα. Για να δω να είναι λίγα λεπτά. Ωραία. Τι με βάζει.
Ένα λεπτό, εντάξει, περνάμε εδώ. Βασικά, τα έχουμε στο μποσάκι. Θα δούμε. Όχι, καλύτερο. Είναι καλό, γίνει εκεί. Ένα λεπτό, εντάξει. Θα σκοτώσουμε τα μποσάκια, δεν θα περνάμε. Αυτή είναι ένα λεπτό. Αυτό το κάτω. Σκόνε δυνατός. Όχι, όχι. Αυτό έδωσε 15 λεπτά. Εδώ πάμε να κάνουμε, πάμε να σκοτώσουμε τώρα το τέρας. Πάμε τρώμε σημείο. Είναι το κοντά. Μπες. Πότε πήγα 83. Όπα ρε. Έχει ένα πουλάβα. Πώς με το κεφάλι βγήκε. Πού το βρήκες. Έλα, μήπως πότε προλάβατε να το σκοτώσατε. Πέρασε ένα... 8 λεπτά πέρασαν, παιδιά. Εντάξει. Πώς το ίδιο σπαθί έχει. Σαν και εμένα είναι αυτές. Αντίγραφη. Αυτό είναι το πιο δυνατό τέρας. Εμένα βρήκε όντως τώρα. Γιατί πάντα εμένα. Έλα. Θα πεθάνω εγώ τώρα. Ναι, εμένα είμαι... Ελάτε για βοήθεια. 100 και είναι ο τύπος. Αυτό είναι το παραγωγό. Εδώ να το βάλαμε. Ένα, δύο. Πάμε ένα, δύο. Sorry. Όχι, ακόμα αυτός θα κάνει 5 ώρες. Όλοι οι παίκτες να έρθουν, βοήθεια ήταν. Είναι ακόμα 2 ώρες κάει. Εγώ 14. Φάραμε. Πάμε να βαρέσουμε. Go to the go. Έλα ρε, έλα. Παιδιά, τώρα που το σκέφτομαι που θα βγει μεγάλο το βίντεο, αν σας αρέσει να παίξουμε σε άλλο βίντεο Bed Wars και μόνο τέτοιο. Μπορώ να παίξω μόνο Skyblock εδώ. Θα σκέφτω στο βοσάκι και θα κλείσω το βίντεο δυστυχώς, γιατί πολύ ώρα θα μου πάρει. Μπορεί το γυρνάω μεσημέρι, μπορεί να βγει βράδυ. Άντε πέθανε. Δεν έχω δει κι άλλοι παίκτες. Δεν το πιστεύω. Αυτό είναι το πιο δυνατό boss. Ω παιδιά, δεν έρθει ο αδερφός μου να με ενοχλήσει. Ναι, μόνο μένα εδώ. Εντάξει. Όχι, είσαι κι άλλος παίκτης, εντάξει. Τώρα έχουμε πιο μεγάλη δεξιά. Πάμε παιδιά. Αυτό καλό είναι. Είναι ακόμα 2. Ας και πιο πολύ. Αυτό. Ωπα ρε, πότε πήγα 66. Όχι, πρέπει να πάω το κεφάλι του. Περίμενε εδώ τώρα. Αν δεν είναι καλύτερος. Πάμε. Είμαι δεύτερος. Ναι. Μου δίνει και coin, να ξέρετε. Λίγο έμεινε, λίγο. 35. Δεν βοηθάει καθόλου. Έλα, καλή βραδιά. Ωραία, πάμε. Λίγο μείνει.
Όχι, ναι, πανική. Σκοτώσουμε. Να το ρίξουμε. Έλα να το ρίξουμε. Να σου πλακώσω. Είναι δικό μου το κεφάλι. Ω, σε μένα πάει. Δεν το πιστεύω. Όχι, το σκότωσα. Έλα εδώ, θα συνεβεί ένα. Σου τολμάω. Έλα. Ναι, πάλι σήμερα, ναι. Χαχάλε. Έρχονται. Σου, δεν σε σκότωσα. Πάμε λίγο εδώ. Πάμε. Ένα, δύο. Κάτω πώς θα βγει τώρα το κεφάλι του. Αυτό να είναι πολύ γεμάτος. Ετοιμάζουμε το κεφάλι. Το κεφάλι. Έλα. Μέσα. Όχι, έλα. Να το κεφάλι. Δεν το πήρα. Το πήρα. Γεια σας. Γιατί κόλλησα. Θα μου το πάρουν το κεφάλι. Θα μου πάρουν το κεφάλι. Το κεφάλι εγώ θέλω. Κεφάλι. Λα. Κεφάλι. Γεια. Αβζιά. Με κυνηγούνε στη φασόλη. Πήρα 60.000, φανταστείτε. Λοιπόν. Άρα έφυγε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Με το κεφάλι εδώ που πήραμε. Εδώ. Το κεφάλι. Αυτά ξέρετε επόμενη πανάκριβα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Λοιπόν, για να κάνω δεύτερο βίντεο, γιατί έκανα ένα short. Όταν πάμε 20 like, θα κάνω βίντεο. Φανταστείτε, το ανέβασα βράδυ. Και μετά, το πρωί το είδα. Όχι, το απόγευμα το είδα. Γι' αυτό μετά είδα τα σχόλια σε κάποιος. Μου είπε, ήδη 41 like πήγες και δεν έκανες ακόμα το βίντεο. Και το έγραψα, το ετοιμάζω. Γιατί το είχα δει και το ετοίμαζα. Ναι. Και εγώ πέραψα τα λόγια μου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Να πατήσετε like. Να γίνουμε σε αυτό το παιχνίδι, φίλοι. Λέγεται Blockma Go. Skyblock. Την άλλη φορά θα παίξουμε άλλα παιχνίδια. Παράδειγμα Lucky Block. Θα παίξουμε τα πιο διάσημα παιχνίδια. Να ξέρετε, θα το πάμε με τη σειρά. Και στο άλλο βίντεο δεν ξέρω που να είμαι μπροστά ή με Roblox ή με αυτό το παιχνίδι. Γι' αυτό, γεια!